Ξεκίνησε 1η Μαΐου επίσημα η αντιπυρική περίοδος σε όλη τη χώρα. Στο πλαίσιο αυτό, το πυροσβεστικό σώμα απευθύνει ισχυρή σύσταση στους πολίτες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, να αποφεύγουν οποιαδήποτε υπαίθρια δραστηριότητα που θα μπορούσε να προκαλέσει πυρκαγιά και να συμβουλεύονται τις τοπικές πυροσβεστικές υπηρεσίες. Οι περιφέρειες συγκάλεσαν σύσκεψη με φορείς με σκοπό να ενημερωθούν κατάλληλα όλοι για τα βήματα που θα ακολουθηθούν πιστά το επόμενο διάστημα. Αυτό που επιθυμούν είναι όλα να είναι υπό έλεγχο σε δύσκολες στιγμές κατάσβεσης πυρκαγιών. Λοιπόν, καταλάβαμε ότι οι ευθύνες των Δήμων και τα μέσα που διαθέτουν όμως για την πρόληψη και τα οικονομικά μέσα είναι σημαντικά και θα πρέπει αυτά να συζητηθούν, να μοιραστούν μαζί με τους προέδρους των τοπικών κοινοτήτων και επίσης τον επικουρικό ρόλο. Τον υποστηρικτικό που παίζει πάντα η περιφέρεια. Οι Δήμοι κρούν τον κόδωνα του κινδύνου και καλούν όλους τους δημότες άμεσα να καθαρίσουν τα οικόπεδά τους. Σε περίπτωση που τα οικόπεδα δεν καθαριστούν άμεσα, τότε θα υπάρξουν τσουκτερά πρόστιμα. Μπροστά μας έχουμε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη φωτιά και με όλες τις συνέπειες που αυτό θα έχει. Πρέπει να κάνουμε την πρόληψη όπως τη σχεδιάζουμε κάθε χρόνο και με καλύτερο δυνατό τρόπο. Και το ανάγλυφο του Δήμου αλλά και η έκτασή του είναι τεράστια. Ξεπερνάει νομούς της Ελλάδος η έκταση του Δήμου Αγρινίου με μεγάλες δασικές εκτάσεις. Τα τροτά σημεία είναι η μη εύκολη πρόσβαση σε κάποια σημεία, δηλαδή που δεν υπάρχουν δρόμοι. Στην Ηλία την φετινή αντιπυρική περίοδο θα υπάρχει ηλεκτρονικό σύστημα το οποίο θα βοηθά στον ταχύ συντονισμό των υδροφόρων οχημάτων και των μηχανημάτων έργου, τα οποία συνδράμουν τις δυνάμεις της πυροσβεστικής, τόσο για την κατάσβεση μεγάλων δασικών πυρκαγιών, όσο και για την αντιμετώπιση πλημμυρικών φαινομένων. Με αυτό το σύστημα το οποίο θα μπαίνει σε κάθε μηχάνημα έργου και σε κάθε υδροφόρα, θα μπορούμε απομακρυσμένα και μέσω από τη χρήση έξυπνων συσκευών, είτε tablet ή ακόμα και μέσω κινητού τηλεφώνου, να έχουμε πρόσβαση και να μπορούμε να γνωρίζουμε ανά πάσα χρονική στιγμή πού βρίσκεται το κάθε μηχάνημα αυτό. Η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας εξέδωσε την 5η έκδοση του Γενικού Σχεδίου Αντιμετώπισης Έκτακτων Αναγκών Εξαιτίας Δασικών Πυρκαγιών, η ΟΛΑΟΣ 2. Στο Γενικό Σχέδιο, η ΟΛΑΟΣ 2 προβλέπεται μεταξύ άλλων η έκδοση του ημερησίου χάρτη πρόβληψης κινδύνου πυρκαγιάς καθ' όλη τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου. Ο χάρτης αποτελεί αναπόσπαστο μέρος του σχεδιασμού αντιμετώπισης των δασικών πυρκαγιών. Εκδίδεται καθημερινά από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας και ισχύει για την επόμενη μέρα από την έκδοσή του.